Λοιπόν, κάνε intro. Γιατί να κάνω εγώ intro? Έτσι θα κάνεις intro αυτή τη φορά. Γιατί να κάνω Γιατί πάντα εγώ κάνω intro γι' αυτό. Μα είναι δικό σου κανάλι περισσότερο. Κανάλι είναι δικό μας. Εντάξει, εξεφυλισμένα. Καλέ. Γιατί να κάνω εγώ intro? Θα φας το χειριστήριο στο κεφάλι και είναι και ακριβό. Κάνε intro τώρα. Γιατί? Τι λέω είναι κάνε intro ρε. Δικαιολογία, εγώ τραυματισμένο πόδι δεν μπορώ να κάνω intro. Τι μου κουράει το πόδι. Με πονάνε οι φωνητικές χορδές. Και σε έχω γραμμένο στα... Unlock the Catalina outfit. Πότε πήγα εγώ level 40 κιόλας, αυτό δεν παίζω καθόλου. Καταρχάς περίμενε. Wait, είμαι level 26 μόνο. Zero build έτσι. Ναι. Καταρχάς έχω το ένα ακουστικό έξω για να ακούω τι λες. Κι εγώ έτσι το έχω. Αχ, ένα λοιπόν. Έχουμε κάνει τσάλα έτσι. That's the sound of the police. That's the sound of the police. Λοιπόν, πάμε λίγο ντούμε έτσι. Όχι rank, όχι με rank. Τι λες ρε είσαι φλόρος? Πατάρε, το zero build που παίζουμε είναι πιο σοβαρό ας πούμε. Στο Fortnite. Προτιμώ να πέσω από γέφυρα από να παίξω rank. Τι είναι αυτό, τι μια του λέει. Α ναι, ο καινούργιο skin. Σαν το Τζιν Καζάμα είναι το τέτοιο. Αλλά από τα Lidl. A few minutes later. Εσύ που πας, γιατί φεύγεις Εσύ εσύ? που είσαι, εγώ τώρα μόλις έκανα λίγο τζάμπ εδώ πέρα. Γιατί σε βλέπω, πού είσαι? Είμαι ακριβώς από πάνω σου. Σε καταπατάω όπως σε πατάω και στην πραγματικότητα. Μου κλάει Χαχαχαχα, purple shit. Νομίζεις αστείος. Ναι, Νομίζεις αστείος. ναι. Για πες το από κοντά. Γιατί έχω καμπούρα. Γιατί κάνω... Μου φαβορίζει το κεφάλι. Να, μπορεί. Αφού έχεις ψήλους. Ω, θαυμαστής μου είδες. Και δύο και στον Πάρ' το. 4. Ω, τι είναι αυτό. Το FNCS δεν είναι copyright τραγούδι ας πούμε τώρα και μας το παίζει τώρα. Λογικά δεν είναι copyright. Καλά, ποιος σου πάμε έτσι. Ω, κάτσε με τέτοιο. Εδώ. Α, πού είναι από κάτω μας? Το Doom, ναι ρε φίλε. Ω, τούα! Ρε φίλε, θυμάμαι τότε έμπαινε στο Pleasant Park ρε φίλε και είχε ένα μικρό καστάκι. Τι σπιτάκι ήταν με λίγο ξύλα. Εντάξει, αλλά αυτό είναι μια μικρή αναβάθμιση. Τι μικρή αναβάθμιση, αυτό είναι το κάστρο της Ραπουνζέλ εδώ πέρα. Θα φάω. Να το, με τη μία πράσινο τσες. Όπλο. Τι βρήκαμε, μόβο πλάκια. Όπλο! Ολόπλο διπόλο. Ρε φίλε, Μαύρος. τρίσφαιρο. Τι έκανα, όχι χωρίς. Ρε μαλάκα, τι είναι. Κάπου σπάσει πάτωμα. Σπάσει αυτόν. Πώς το πάρω εγώ το συσκευάρι αυτό. Τον έριξα κάτω! Σε ένα ζήλ. Αυτό τι είναι εδώ. Άλλο. Ναι, αλλά φέρα αυτό. Ω, τα πλούσια. Τι είναι ρε? Πήρα κι εγώ, όχι ρε, πήγα να πέσω. Πήγα. Έχω την κάμερα ακριβώς πάλι πάνω στο loot μου. Δεν πειράζει. We win Σε this. κάνει καλύτερο παίκτη. Κάνει το gameplay λίγο πιο δίκαιο για τους αντίποδους μας. Ναι. Καταρχάς, όποιος πήρε το Doom. Ένα το ποτάκι. Πάμε να πέρα να σκοτώσουμε το Doom. Ποια ποτάκι έκανε, εγώ παίκτης ρε. Για να δω περίμενα. Καλά, μιλάμε ο στόχος που εγώ είναι φοβερός. Τρεις φορές τον πυροβόλησε και 3 φορές το έχισα. Καλησπέρα. Πού ήρθες ρε. Εγώ τον έχω. Καλά ρε, ο Doom συνεργάζεται μαζί μου. Ανώτος, τέτοιος. Έλα. Αυτός με κορώνει στο λόμπι. Αυτή είναι ομάδα ρε. Πόφο τους ξεκόλιασα ρε, γεια σας, τίποτα. Κι άλλο Πάρ' το emote τώρα έτσι. Έχουμε κι άλλο άτομο, καταρχάς περίμενα. Ωρε τι είχε φέρει. Move shotgun είχε ο άλλος. Και dual pistols εδώ πέρα, είναι συμψήρης. Όπα, έκανα team κατά λάθος. Με ποιον? Με ένα bot. Νομίζω ότι τα ποτάκια μπορείς να κάνεις κάπως σαν revive, αλλά δεν ξέρω αν έχει βγει το update ακόμα. Το είχα δει στο trailer. Πάρε εδώ αυτά. Collect epic or better weapons. Λοιπόν, έλα πάρ' τα σκάφη θα δώσω εγώ. Έτσι, καλύτερα από εκεί. Έλα εδώ. Δεν λες που είμαι. Άσε αυτό, φέρ' το μπλε. Ο Doom είναι αυτός. Φύγε το Doom, φύγε το Doom. Έλα πάρε το κολοπίσω αυτό. Έχει εδώ κάτι μπλε ό,τι να το πάρ' το πουτάκι. Λοιπόν, κάτσε. Όχι. Αυτό που έχω 4.000 μου και δεν ξέρω ποιο να χρησιμοποιήσω από όλα. Κάτσε γιατί εγώ να το σκοτώσω. Αυτό είναι copyright. Πού πας? Γεια. Πού πας? Πάω στο θανάτο μου, δεν πρέπει.
Πήρα μόνο shotgun. Το καλύτερότερο. Ο Doom τι κάνει, πάει να κάτσεις. Αμάν έχει αέρα, Βλέπω έχει αέρα. βλέπω να ψοφάσω τώρα και να σκηνηγάω πάλι. Άστο, ωραία, όπως. Ωραία, έχει εξώπιση στο λάκι, τώρα. Α, ψόφισες, έχασες, πάλι έχασες, βλάκα. Τι κάτι κάτρε βλάκα, δεν το κάνω κάτρε, πάω να γαμηθεί. Να μάθει να μην ψοφάσεις ηλίθεια, του πες. Δεν βούλωσα το δεύτερο του κόβει 9 damage στο τέτοιο. Θα σε καμιά ρε. Μην το. Κόβει 9 damage! Ναι, πάλι σου κουβαλάω, ξεφτυλισμένε. Κόβει 9 damage! Είδαμε και στα προηγούμενα games πριν. 9! Γιατί πήρε εξώπιση. Γιατί δεν το πέντε! Μπορούσα του. Νομίζω έχει το άλλο πιστολάκι ρε που παράει. Αυτό έκανε πα, με σκότωσε. Εγώ έκανα, άρχισα το αγαπημένο δύο πιστολάκια πάνω του και έκοψα 9 damage. Άκουσε με λίγο, έχασες, βούλουσα του. Σε κουβαλάω πάλι, σκασμός. Πόσα kills έχεις, 2. Να φας και νεκρία. Λοιπόν, εγώ ήρθα στο Doom. Πού τους, κάπου πήγαινε μαλάκα Doom. Αυτό δεν ήταν, έφυγε. Πάρε το AR, έλα. Το πράσινο, χωρίς όμως Wow, και ευλογεύστε μου την AR. Ρε, πού είναι Doom. Καταρχάς έλα εδώ να πάρουμε και chest. Πέρα Τον πάρε. Εδώ να το πάρε. Θες. Είσαι λίτ. Άκουσε με λίγο καριόλι, άκουσε με λίγο. Μα γιατί δεν βλέπω τώρα, δεν βλέπω. What the fuck. Α, φοβερό, καλά, έλα. Άλλα βάλουμε αυτό. Αυτά δικά μου σκάφη. Να μάθεις να μπαίνεις στο αυτό που κάνουμε. Πού είναι το Doom. Βλάκα από δεν του πέρασε. Νάτος, εδώ είναι. Doom! Όχι, δεν είναι Doom αυτό. Πού είναι Doom. Ανάτος. Βλάκα στη φλόγος. Καλέ μπάγκερε. Doom. Όχι, δεν το έκανα. Αυτός θέλει για όλα εδώ, αυτός. Ναι, δεν το έκανα εγώ. Αυτός το θέλει για όλα. Καλά βλάβερες, πάρε το τέτοιο. Εγώ εδώ έτσι. Ναι, ας κάτσω λίγο στο θρόνο σου. Χαμπάρι για υπάρχει τι γίνεται έτσι. Είναι εξτρισμένο εδώ να σκοτώσει ρε. Τι μαλάκες, κόπηκε έφυγε αφού συλλήδες ρε πλάκα, το βαράς και σκόρες φέγεις σου. Ωραία μαλακικά είναι και τα μάτια. Εγώ τώρα το πισουλάκι δεν πήγα. Ωραία τι κάνει. Δεν το περίμενα. Πήγα πάντα το πισουλάκι είναι πολύ overpowered. Τι λέει πάνω, no. Φέρω το αυτό. Ωραία τι είμαι, έχω φύγω από εδώ ρε. Σκότσες. Μποτάκι είναι το μου φάγανε. Μποτάκι. Μποτάκι ήταν. Τι aim έχουνε ρε, παιδί, τι aim έχουν αυτοί. Έλα λίγο κάνουμε revive, τελείωνα. Έλα σε μένα φλόρα. Εσύ ψόφισες ηλίδη και σε έκανα reboot. Σκάσε, εγώ σε έσωσα, δεν σε έφυσα να πεθάνεις. Γιατί ούσες να πεθάνεις. Έτσι ύστερα. Όχι, μη αφήσεις τα έτσι περιοχής λίγο, με στάζω. Και ένα μπάγκαρ. Μαλάκα. Τι κάνει ρε μαλακρικά. Μπάγκαρα τα κουμπιά ρε. Σοβαρά. Α, ξεμπάγκαρα. Δεν το ξέρω. Έλα εδώ να βάλουμε το τσίκι τσίκι αυτό που είναι. Κάτσε να βάλω πρώτα σύντρο μπάνταζες γιατί έχω λίγη ζωή. Αχα. Να το πάρω εγώ αυτό, το πάρε εσύ. Σκαλώ συν 2, συν 4. Λάθος. Διστάζω. Τι κάνεις στη λίγη μας. Να περάσω να παίξω μας ακούνε τι κάνουν οι λύθοι πάλι. Φούλαρα από shield. Ωχ, τι κάνει ρε. Ρε, όμως χάσαμε το Doom, ουα. Κάτι περίμενε. Φέρω τις σφαίρες. Σκάσε! Τι κάνει, παίρνει τα πουλιά μπροστά. Σαν μίζα έκανε. Τάχανα αμνησία. Πολλά η αμνησία αυτή τη στιγμή με τον Doom που τους σκοτώνουν εκεί πέρα όλους. Θέλω να βρω λίγο που τους πονάει. Πάει θα μου. Αυτό το shot είναι πολύ όμπι. Αυτό πριν πέθανα. Καλά σε πήρε κουλάσεις καθυστερημένα εμένα. Όχι.
το πλάκι είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει για όπλο. Κοίτα. Μπαμ! Δεν πέσει τρεμμένα. Αυτό είναι δικό μου kill. Βλαμμένη κάμερα, γιατί σταμάτησε να γράφει. Μαλάκα. Με να γράφει η κάμερα. Έχει άτομα, πού είναι τα άτομα? Άκουσα δύο προηγούμενους και πρέπει να άτομα. Πάμε. Κάτσε εκεί ένας φάνε τα άτομα. Κάτσε τώρα με φάω κάνα το δω χέρι σου και χειλάς με τα 3 έχει άτομα. Σοβαρά. Σε βοηθήσω. Ωραία shot. Ωραία, μου αρέσει να άκουσες. Τι είναι φορέ, headshot. Headshot το πέτυχα. Έτσι οψές. Έλα ρε. Επόμενος, πού είναι ο Καριόλης? Έλα ρε Καριόλη. Λύσα. Γαμάω το φίλο σου στο Παμ! Ωραία, τι κάνει, μαλακατής. Του mini bitch, έλα εδώ να τους φάμε λίγο. Μέσα εκεί είναι στο You are shit. Εκεί μέσα είναι ρε. Πού είναι? Μέσα εκεί πήγε. Πήγαινε από πάνω, εκεί που είναι η κολότρυπα και δώσουν εκεί τις μπάλες από το Doom War. Εκεί μέσα πήγε. Μπήκε μέσα ή όχι, μπήκε μέσα. Έχει πιο μακριά κάποιος. Για να δω, εδώ μέσα είναι. Άτομο στο Καλά, εκεί έχει σίγουρα άτομο, το ξέρουμε. Κάτσε. Μα δεν το ξέρω. Τι είναι, πού είναι το άτομο ρε? Πού πήγε το μαλακά? Θα ρίξουμε στο θάμενο να δει. Ρίξε εκεί, πήγαινε από μπροστά πήγαινε, την πόρτα πήγαινε. Εδώ μέσα. Ναι ρε και ρίξε μέσα. Μέσα πρέπει να κρυμμένος τόσο. Πήγαινε, ρίξε στο κόλλημα. Όχι κύριε, άχασε πάνω. Α, Καλά, από μέσα και βλέπουμε. βρέμε. Κάτσε να δω. Βρέμε. Να πάω και βλέπουμε. Κάτσε. Εδώ δεν είναι κανένας, από εδώ πέραν η Άβα. Πρέπει να το άσε το κόλλο. Δεν είναι κανένας μέσα. Δεν είναι κανένας. Βρε παλιό μαλάκα, δεν είναι κανένας μέσα σου λέω. Όπου τα γάμισε όλα ρε. Έχει και τι είναι, θα 3 φορές τετράσφαιρα, εδώ πέρα. 3 φορά, τετράσφαιρα, κυρίες και γραμμές. Τι είναι αυτό? Open Rare Chest. Έχω challenge, μην τολμήσεις και πάρεις το Rare. Το πήρε το πιστεύω. Φέρ' το για εδώ πέρα. Δεν μου το είπες. Α, και αυτό το Rare είναι. Και αυτό Rare είναι. Και αυτό Rare είναι. Σιγά με τα Rare, όλου βλακίες. You did not tell me. Πάμε λίγο να πάρουμε. Πολύ πέρα. Νομίζω ήταν άτομο αυτό. Δεν κάνεις εσύ. Τι κάνει μέσα. Ακόμα πυροβολισμούς όμως. Πού βαράει ρε? Πού βαράει ρε μου λέει. Το achieve. Κάτσε να το κακό πρέπει να τους δείξω ρε. Πονκ! Ούτε 81 φίλε. Πονκ! Ωραία. Πονκ! Κάνουν ρε δεθάκια του τύρι. Γεια σας! Έλα. Πονκ! Ούτε καν πέτυχα. Πονκ! Ούτε μαλάκα τι άσχος πούμε. Α καλά. Ένα χέρι του βαράω και 150 στο χώρο. Άντε γεια ρε. Α, το Rift Island. Πάμε Rift Island. Για να θα βγει σαν το νησί του Τούμι. Τι 600 μέτρα μακριά ρε. Από πρόγραμμα και το... Οι ευκαιρίες του πάρεις είναι 1 στα 20. Ποιο πυροβολάνε τώρα? Βγήκε το Rift Island. Δεν είναι το Doom Island. Μαλάκα ποιο άλλο είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Δεν είναι το Doom Island. Το κλασικό Το κλασικό. Μήπως είναι μέσα κρυμμένο το Doom Island. Καλά. Θα έχει το νησί του... θα ήταν πιο διαφορετικό το νησί. Δεν κάνω λάθος. Μήπως είναι στη μέση. Πάμε και βλέπουμε. Έλα πάμε. Πάμε και βλέπουμε. Δεν μπορείς να πετάξεις με το Power. Το Auschwitz. Εντάξει, 16 λεπτά γράφω. Τίποτα σπουδαίο. Έλα πάρουμε ένα μαξιέτσκα. Σιγά να μάξι εδώ πέρα. Έχω το Άντελε. Τι έχεις? Έβαλα και λάθος να τρέχω. Λοιπόν, ρε φίλε που έχει ένα κόλλο. Μα ποιος είναι πάλι? Ρε, το ρολόι μου χαζό είναι, πάω την άλλη πατάει. Πάρε το πάνω στο ρολόι. Ωραία, μιλάμε. Ρε, να μην πυροβολάς από τον κόλλο του μου χέστηκα καπάνω μου λέω. Το ρολόι μου είναι χαζό ρε μαλάκα, άλλαξε μόνο το ρυθμίσεις. Σοβαρά. Ναι ρε, εδώ. Έρχονται με μετάλλες, πες με στα μαξιμένα. Οδήγα, φύγε, τράβω στο Doom, τι είναι αυτό, στο νησί. Δεν είναι για μας, Γεια σου τρένο. Γεια, έχουμε την πάτρα, πάμε φύγουμε. Που είναι πάνω στο island, πήραν το island. Είναι κανονικό νησί. Και τι, το νησί τι φάση, πάρ' το ρεύτη. Ναι, είναι κανονικό νησί όντως. Όπα. Μαλάκα. Γιατί δεν είμαστε νεκροί, δεν ξέρω. Μην ξαναδείς ποτέ αμάξι με το Θεό, μην ξαναδείς ποτέ αμάξι. Πες. Και αυτό που δεν πιστεύω.
Πάρε το ρίφτ, πάρε ρίφτ. Πάρε όλα τα ρίφτ. Για άλλο το κερδό να σου δώσουν. Πώς βγουν. Θα κάνουν στο ειδικό. Beyblading τα μάξι, τι κάνει ρε μάνα. Έλα. Έλα, ρε, πάτε από τον άλλο. Μπορεί να πας από τον άλλο δρόμο μια φορά να αναβανεύουμε σωστά. Στο λόγο. Έχει τα μάτια, να το. Άντε, χαμ. Α, καλά, εντάξει. Οι άλλοι, καλημέρα. Εντάξει, ρε, καλημέρα. Μαζί που θα είναι. Α, πήραν κι άλλοι το ρίχνο. Να την κοίτα. Απ' την άλλη. Και τι πας πάνω τους πάλι, δεν πως κυνηγάνε κάτι στην Δεν μπορώ να περάσω αλλιώς. Λοιπόν, καλά πας με εκεί. Έτσι, δεν δούμε τόσο. Πάμε πάνω στο βουνό. Όπα. Είσαι άχρηστος, δεν ξέρω να βγεις ποτέ. Πάμε εδώ είναι στο βουνό αυτό, έξω. Όχι, εκεί είναι στο βουνό. Φλέβες στην περιοχή, για να δούμε. Πάμε εκεί. Είναι στην περιοχή. Ναι, για τώρα, δεν ξέρω που θα είναι. Είχε άτομα πάλι από την αλλά... Ω, πεζός. Πούντος. Άσου. Αμό την πάτρα. Πέθανα, πάει. Μπήκε μαζί μας, πού πήγε. Ρε, πού πήγε. Ωραία, τι κάνει. Ρε, αμό την πάτρα. Το ποτάκι ρε, βάλε το σου πολιτά μας. Ρέσκιο, και αυτά. Ο πρώτο 4x4, πάμε τρανιά. Πάμε... Βερλίγκα πάμε. Δεν σου τραβάει το πράγμα. Άντε, κάναμε και ρυθμίσεις και τον next stop, να πούμε. Δηλαδή, τι δεν χάνεις τέλος και τραβάει το μάξι. Τραβάει, όπα. Δεν θα πέσουμε ρε. Τώρα πώς ανέβουμε εκεί πάνω στη γωνία. Αποτυχημένη προσπάθεια 1. Όπου κάτσεις περίμενε το είσαι καθυστερημένος. Ανέβα μόνος σου. Από εδώ άρχισα να ξέρεις. Πίσω. Ανεβάζω το αμάξι πάνω. Από εδώ έρθει να ανεβάσει σίγουρα. Ρε πανίμλακα. Εγώ έφαγα τα... Εμείς δεν το κάσουμε. Πήγαμε κιόλας στο top 10 ρε φίλε, τι κάνουμε. Οντέ... Αλλά είμαστε φοβεροί. Πόσο έγραφω. 20 άλλα έξω. Έχω πορεία με λίγο που θα ανεβάσεις. Έλα. Είμαστε στο σπίτι, να ξέρεις. Πότε με το αμάξι. Κοίταξε, η περιοχή... Βενζίνη δεν έχεις που πας, δεν έχουμε βενζίνη. Να διώξω το αμάξι. Μπορούμε να πάρουμε... Να το διώξουμε το αμάξι. Ναι, έλα. Θέλω να τραγουδήσω ένα χέρι τραγούδι για τα αμάξι. It's been a long day. Oh! Πήγε. Βάρ' το, αυτό μαλάκες άκουστος. What a jump. Πάει, έσκασε, πέθανε το αμάξι. Πού? Καλά, κοίτα τι κάνεις. Πυροβολάς και σε μία έτσι. Τον έχω, κοίτα χέρι, δικό σου. Δικό σου, τον έχω. Ούτε ένα δεν τον πέτυχα. Εγώ βλέπω που είναι, αλλά δεν μπορώ να το πετύχω γιατί είμαι άχρηστος. Αυτό έχει σκόπ. 21. Μόνο 21 δεν είναι. 21. Τι είπε, αυτός είναι ποτάκι στάνταρ, αυτό λέει να έκανε το σπέτι. Δεν είναι τόσο λίγα να κάνει να πολεμάει. Σιγά μην... Πού είναι να σου... Τρόμαξα ρε. Εγώ πηγαίνω τώρα. Παταλάμπανε, ποτάκι, εγώ πηγαίνω, κάτσε. Πάμε κόκκινο δέντρο. Πάμε εκεί στο πύργο αυτόν. Νομίζω είναι το πιο safe μέρος αυτή τη στιγμή για να πάμε κρυφτούμε. Νομίζω στην Κολονίτσα. Τι χρόνο. Εδώ. Πού εκεί. Στο Big Ben. Αυτό είναι μέσα στην περιοχή. Είναι μέσα στην περιοχή. Καλύτερα, έχουμε και high ground. Αυτό είναι κροταφείο ρε φίλε. Αν πεις να το καταλήξουμε σε λίγο, θα μας αγγίζουμε να παίζουμε έτσι. Τόσο εγώ βαράω να πετύχω ένα... Είμαστε μες στην περιοχή. Πού είχε πολύ. Κράω και έτσι εδώ πέρα, το έχει το μέτρη εδώ πέρα. Έμανα, έχει κάπου να τσες τίποτα. Εδώ μέσα είναι το τσες. Από κάτω είναι η μόνη. Ω, είμαστε στη δίκαιη δηλαδή, ωραία. Ας κάτσουμε λίγο. Τι είμαστε. Ναι. Λοιπόν, θα πάμε...
Αυτός ο χάρτης έχω πορεία. Ποιος χάρτης είναι? Αυτό που ποτέ ποτέ. Να βγάλω την γυλιά γι' αυτό. Γιατί να βγάλεις τη γυλιά? Θα βγάλεις τη γυλιά εσύ? Όχι. Θα βρέχει να το βγάλεις. Να δώσουμε σήμα που είμαστε. Εντάξει, κάτσε μέχρι τον τίποτα από εκεί, από τη γωνία. Σε είναι καθυστερημένα, πλάκα. 40 δευτερόλεπτα. Δεν έχω δεσοκονία, χαρά σοκόν. Εκεί είναι, αυτή εκεί είναι. Ναι, αυτή είναι. Αυτή εκεί, νάτε, πέντε είναι εκεί. Νάτε. Δεν το λένε. Είναι εκτός περιοχής, για να κάνω λίγο τάκ. Καλά, αυτή είναι εκτός περιοχής τελείως τώρα. Ωραία, να τους πιέσουμε να μείνουν εκτός της περιοχής. Θα πάνε κάτω. Αλλά έχουν τα γόρφρα μας και θα κάνουν λίγο πάνω μας. Δεν τους έχουν τα γόρφα μαζί. Γιατί όλους περτούς και να πούμε το ρέζα. Τι είναι αυτό που βγάζει? Να τα προβολέσουμε. Πω πετάνε, δεν πιστεύω ότι πετάνε. Σκέφτομαι. Τι να σκίσω. Πάμε. Πού τους κούδε. Ω, φίλε, τι κάνει από τα μας? Τον έσκησα τον έναν. 26. 26. Πάνω στους και στον έναν. Εγώ θα πιέσω τον άλλον, αν το βρω ποτέ. Φίλε, αυτός εκεί πέρα, δεν έχει δώσει 21, τι του έχω κάνει, 21, 82, 63 και το έχω ξεσχίσει. Είναι σχεδόν shit crack. Πότε τον έχεις τον άλλον, θα σε βοηθήσω. Τον έχω! Κάτω το πουτάνα! Δεν κόβω τώρα. Έχεις crown. Κλείσε το crown. Κάτσε, πού είναι ο άλλος, έλα λίγο να πουσάρω τον άλλον. Έχει μεταγιόν ο άλλος. Εδώ είναι ο άλλος. Πού τους, εγώ δεν μπορώ να το βρω. Εντάξει, το game είναι δικό μας, τελείωσε, είναι δικό μας. Σκύψον, 50 χέρια. Τελείωσε. Κόντο! Καλά είσαι μόνο. Εντάξει, νικήσαμε, εντάξει, ρέμισε, δεν θα φωνάζει το παιχνίδι τόσο πολύ. Πρώτο game δεν το πήρε. Όντως, φίλε, ναι. Ναι. Και επειδή είμαστε γαμάτοι, μας σκέφτεται γράφουμε ήδη πως ότι θα κλείσει κάμερα. Αυτό είναι ένα βίντεο δικό του. Είναι ένα βίντεο δικό του, οπότε το κόβουμε εδώ, Σταματάω recording.